Αντισυνταγματάρχης Πεζικού κ. Κατσαρός Γαβρίλ. Αντιπεριφερειάρχης Κιλκής κ. Βεργίδης Ανδρέας. Κ. Δημήτρης Σιμανίδης. Ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Κιλκής κ. Ιωάννης Τσοκίδης. Ο εκπρόσωπος της Διεύθυνσης Αστυνομίας Κιλκής Αστυνόμος Α, κ. Κουρτίδης Ευστάθιος. Ο εκπρόσωπος της Τραγικής Εστίας. Ο εκπρόσωπος του Συλλόγου Μικρασιατών Πολυκάστρου και Περιχώρων. Για τη συνέχεια της εκδήλωσης θα παρακαλέσω τον πατήρ Γεώργιο να πάρει το λόγο. Σεβασμιότατε Πάτρε και Δέσποτα, σεβαστοί πατέρες, κύριε βουλευτή του νομού μας, κύριε διοικητά της 71ης αερομεταφερόμενης ταξιαρχίας, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου Κιλκής, κύριε εκπρόσωποι της Αστυνομικής Διεύθυνσης Κιλκής, κύριε διοικητά της Πυροσβεστικής, εκπρόσωποι φορέων, επίσημοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Σκορπά ο Θεός στον ουρανό τους βόλους του, τεντώνει το χέρι και πότε πιάνει πλανήτη δίχως φως, πότε μετεωρίτη και πότε ήλιο λαμπερό. Μονάχα που δανείζεται κάθε φορά το δικό μου ή το δικό σου χέρι. Ιωάννης Καλπούζος, Σέρα, η ψυχή του πόντου. Σήμερα δανείζω εγώ τη φωνή μου και ευχαριστώ θερμά για τη μεγάλη τιμή στην αναφορά των γεγονότων της μαύρης τραγωδίας του πόντου μέσα από τα γραπτά των ιστορικών ως θυμίαμα με αφορμή την ημέρα μνήμης. Μνήμη όμως δεν σημαίνει μίσος όπως κάποιοι ιδιωτελώς ισχυρίζονται ώστε να υποστηρίζουν τις προσπάθειες αναθεωρήσεως της ιστορίας που πραγματοποιούνται τα τελευταία χρόνια. Όταν όμως σε κρίσιμες στιγμές αυτοί που θα γράψουν ιστορία αποφασίσουν να πεθάνουν για την πατρίδα, τότε ξεφεύγουν από τα συνηθισμένα ανθρώπινα μέτρα, προσλαμβάνουν μια σκυλική διάσταση, αναπνέουν τον αέρα των θερμοπυλών και μεταβάλλονται σε ημίθεος. Και πάντα δεν είναι απόλυτο ότι γράφουν οι νικητές στην ιστορία. Σαν σήμερα λοιπόν συμπληρώθηκαν 94 χρόνια από τη στιγμή που ο Μουσταφά Κεμάλ Πασάς, ο οποίος ονομάστηκε Ατατούρκ, δηλαδή πατέρας των Τούρκων, αποβιβάστηκε στη Σαμσούντα του Πόντου για να οργανώσει τον εθνικιστικό τουρκικό στρατό και να ολοκληρώσει τη γενοκτονία των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, που είχαν αρχίσει οι νεότουρκοι σύντροφοί του. Τόσο η γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού, όσο και η γενοκτονία στην υπόλοιπη Μικρά Ασία αποτελούν τα δραματικά αποτελέσματα της προσπάθειας του τουρκικού εθνικισμού για μετατροπή του πολυεθνικού Οθωμανικού χώρου σε εθνικό τουρκικό. Η πορεία του Κεμάλ Ατατούρκ, που άρχισε στις 19 Μαΐου του 1919, ολοκληρώθηκε με την καταστροφή της Μύρνης, της Γιαούρ Ισμύρ, στις 14 Σεπτεμβρίου του 1922. Το ενδιαφέρον που παρουσιάζει παλιά αυτή η ιστορία είναι η δυνατότητα των Τούρκων να προσεγγίζουν αντικειμενικά τα γεγονότα και να γυρίσουν σελίδα
στις σχέσεις τους με τα έθνη παύλα θύματα. Και λιδία λίθος γι' αυτό θα αποτελεί τόσο η αναγνώριση των αρνητικών πλευρών της ιστορίας της, όσο η αντιμετώπιση των διαφόρων εθνικών και εθνοτικών ομάδων που ζουν στην επικράτειά της. Η απόφαση για τις εθνικές εκαθαρίσεις των χριστιανικών εθνικών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και ο βίος μετασχηματισμός της σε εθνικό τουρκικό κράτος πάρθηκε αμέσως μετά την άνοδο των Νεοτούρκων στην εξουσία το 1908. Ο Αλή Σαΐντ Τσετίνογλου, που είναι Τούρκος ακαδημαϊκός, που στα ενδιαφέροντά του περιλαμβάνονται οι Νεότουρκοι, ο κεμαλισμός, το ποντιακό ζήτημα, λέει χαρακτηριστικά για τον μποϊκοτάζ, τις λαιλασίες, δολοφονίες, εξορίες, πυρκαγιές. Οι οικονομικοί αποκλεισμοί δεν ήσαν αρκετοί. Τότε χρησιμοποίησαν την πώληση για την καταστροφή των αγορών, των συνοικιών, φτάνοντας μέχρι και τη γενοκτονία. Η πολιτική του τουρκικού εθνικισμού κόστισε εκατοντάδες χιλιάδες νεκρούς και πρόσφυγες στις χριστιανικές εθνότητες της Αυτοκρατορίας, κυρίως τους Έλληνες και τους Αρμενίους. Υπολογίζεται ότι οι Έλληνες αγνοούμενοι στον Πόντο και την Ιωνία κατά την περίοδο του 14-24 πλησιάζουν το 1 εκατομμύριο, ενώ οι απώλειες των Αρμενίων το 1,5. Τα φοβερά γεγονότα εκείνης της εποχής αποτελούσαν τον προάγγελο του εβραϊκού ολοκαυτώματος και του τρόπου διαχείρισης του εθνικού προβλήματος που θα χαρακτηρίσει ολόκληρο τον 20ο αιώνα. Ίσως η πολιτική ανοχής προς τον τουρκικό εθνικισμό που έδειξαν οι μεγάλες δυνάμεις να ενθάρρυναν στη συνέχεια τον ναζισμό να εκφράσει άφοβα το αποτρόπαιο πρόσωπό του. Μετά τη συνθήκη της Λοζάνης το 1923 επιχειρήθηκε ο εξαρισμός της Τουρκίας από τη Δύση, με σημαντικό μερίδιο ευθύνης να βαρύνει και την Ελλάδα. Οι τουρκικές κυβερνήσεις διαμόρφωσαν μια κρατική πολιτική υποβάθμισης των εθνικών εκαθαρίσεων που είχαν πραγματοποιηθεί λίγα μόλις χρόνια πριν. Στην προσπάθεια αυτή βρήκαν τη συμπαράσταση δυτικών διπλωματών και επιχειρηματιών που ενδιαφέρονταν να διευρύνουν τις σχέσεις τους με το κεμαλικό καθεστώς. Σημαντική ήταν η συμβολή του Αμερικάνικου State Department, Υπουργείου Εξωτερικών, το οποίο προσπάθησε να εμποδίσει την έκδοση σχετικών βιβλίων και την παραγωγή ταινιών για τις σφαγές που προκάλεσαν οι Τούρκοι. Μεταξύ των βιβλίων αυτών ήταν το βιβλίο «Η Κατάρα της Ασίας» του τότε Αμερικανού πρόξενου στη Σμύρνη του κυρίου Χόρτον. Αντίστοιχη ήταν και η πολιτική της Σοβιετικής Ένωσης. Από τις πληθυσμιακές ομάδες που υπέστησαν τη γενοκτονία, πρώτοι οι Αρμένοι ξεκίνησαν 30 χρόνια πριν τις προσπάθειες αναγνώρισης. Στη συνέχεια, οι Έλληνες χωρίς τη συμπαράσταση του κράτους άρχισαν να προβάλλουν συστηματικά το δικό τους ολοκαύτωμα που πραγματοποιήθηκε στον Πόντο και την Ιωνία. Στα μέσα της δεκαετίας του 80 εμφανίστηκε ένα ιδιότυπο κίνημα για τη διατήρηση της ιστορικής μνήμης που εξέφρασε τις μικρασιατικές, ποντιακές και ιωνικές οργανώσεις και τους απογόνους των προσφύγων του 22. Το κίνημα αυτό πέτυχε την επίσημη ανακήρυξη από τη Βουλή των Ελλήνων δύο σημαντικών ημερομηνιών ως ημέρες εθνικής μνήμης. Την 19η Μαΐου ως ημέρα αφιερωμένη στη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και τη 14η Σεπτεμβρίου ως ημέρα αφιερωμένη στη μικρασιατική καταστροφή. Με την εμφάνιση του αρμενικού κινήματος η Τουρκία προσπάθησε με κάθε τρόπο να υποβαθμίσει και να αρνηθεί τα γεγονότα της γενοκτονίας. Στο πλαίσιο αυτό θα ξεκινήσει μια μεθοδευμένη υλοποίηση των νεοτούρκων εθνικών στόχων. Με την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Αρμένοι, οι Έλληνες της Ανατολής και οι Ασσυρο-Χαλδαίοι θα βρεθούν στο στόχαστρο και θα εξοντωθούν ανελαίητα. Το γνωστότερο επεισόδιο αυτής της ιστορικής διαδικασίας είναι η γενοκτονία των Αρμενίων. Μέσα στα όρια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, οι Αρμένοι υπήρξαν μια ομάδα που ανέπτυξε έντονα την εθνική της ταυτότητα και διατύπωσε τους πολιτικούς της στόχους. Παράλληλα όμως επηρεάστηκαν και συνδέθηκαν με την εθνή κέντρα που επιζητούσαν την καταστροφή της Αυτοκρατορίας. Κατά τα τέλη του 19ου αιώνα φάνηκε ότι η συμμαχία με τους Ρώσους, οι οποίοι συγκροτούσαν μια νέα ανερχόμενη δύναμη, η οποία είχε ήδη κατακτήσει τον Κάφκασο, θα έδινε τέλος στην αρμενική εθνική περιπέτεια. Ο σκληρός ανταγωνισμός των μεγάλων δυνάμεων Βρετανία, Ρωσία, Γερμανία, Γαλλία τα χρόνια του 1894-1896 και η κυριαρχία του τυραννικού Σουλτάνου Αβδούλ Χαμίτ, τον οποίον ο Γλάθος τον απεκάλεσε ο Μέγας Δολοφόνος, οδήγησε στην πρώτη μεγάλη σφαγή του αρμενικού λαού με 300.000 θύματα. Ο Αβδούλ Χαμίτ
Πίστευα ότι ο καλύτερος τρόπος να τελειώνουμε με το αρμενικό ζήτημα είναι να τελειώνουμε μια και καλά με τους Αρμένιους. Με τον τρόπο αυτό το αρμενικό ζήτημα αναβαθμίζεται και καταγράφεται από τα πρώτα στη διπλωματική ατζέντα. Ήδη όμως οι Γερμανοί ανακηρύσσονται στους υπέρτατους προστάτες του μουσουλμανικού κόσμου και του χαλιφάτου που εδρεύει στην Κωνσταντινούπολη. Ο δρόμος του μεταξιού, που στη σύγχρονη εποχή σημαίνει πετρέλαιο και πλούσιες πρώτες ύλες, διεκδικείται σκληρά. Οι περιοχές των Αρμενίων όπως και των Ελλήνων της Ιωνίας και του Πόντου βρίσκονται πάνω σε αυτόν τον δρόμο. Με παραγωγή στρατευμάτων η Τουρκία, κρατικών έργων, με εξαγορά αμερικανικών κυρίως ιστορικών, προσπάθησε να αποτρέψει τις προσπάθειες διεθνούς καταδίκης. Ίδρυσε το Ινστιτούτο Τουρκικών Σπουδών στην Ουάσιγκτον το 1982 για να πετύχει πρόσβαση στον ακαδημαϊκό χώρο. Με επιχορηγήσεις, ερευνητικά προγράμματα και ίδρυση πλήθους εδρών τουρκικών σπουδών στα αμερικάνικα πανεπιστήμια, κατάφερε να δημιουργήσει στρατευμένους υπέρ των τουρκικών συμφερόντων Αμερικανούς τουρκολόγους όπως ο Λούις, ο Σο, ο Μακάρθι και ο Λόρι. Η πολυδάπανη επένδυση της Τουρκίας απέφερε σύντομα κέρδος, εφόσον το τουρκοφιλικό λόμπι εμπόδισε την αναγνώριση της γενοκτονίας των Αρμενίων. Η προϊστορία αυτή ήταν που θορύβησε το τουρκικό κράτος για την ανακαίνιση της ποντιακής γενοκτονίας, τελική κατάληξη της οποίας θα είναι και η καταγραφή στη Διεθνή Συλλογική Μνήμη της Ανθρωπότητας του ελληνικού ολοκαυτώματος που πραγματοποιήθηκε στον Πόντο και την Ιωνία. Ήδη το τουρκικό κράτος ξεκίνησε να γράφει την αντίστοιχη ιστορία, δίνοντας γραμμή στους στρατευμένους ιστορικούς και στους Αμερικανούς υπαλλήλους του. Έτσι βρεθήκαμε στην εκπληκτική θέση να διαμορφώνει η κρατική εξουσία την ιστορική γνώμη. Για τις προσπάθειες πλαστογράφησης της ιστορίας ο καθηγητής Γιάννης Χασιώτης, ένας από τους καλύτερους γνώστες των τουρκικών μεθοδεύσεων, γράφει: στην περίπτωση αμφισβήτησης της γενοκτονίας δεν έχουμε να κάνουμε τόσο με ζητήματα ιστοριογραφικού χαρακτήρα, αλλά με τις παρεμβάσεις της κρατικής δύναμης πάνω στην ιστορική γνώση. Πρόκειται για φαινόμενο που μπορεί να εξελιχθεί σε εξάρτηση των επιστημόνων από τις κυβερνήσεις, δικές τους ή ξένες. Η εξάρτηση αυτή είναι περισσότερο ανησυχητική, επειδή χρησιμοποιεί ακαδημαϊκά όπλα και διεθνοποιείται. Η αντίσταση σε ένα τέτοιο ενδεχόμενο μπορεί να συντελέσει στην αποτροπή τουλάχιστον του τελευταίου στόχου όλων των γενοκτονιών, που δεν είναι άλλος από την άρνησή τους. Οι απόπειρες των απογόνων των θυμάτων να προβάλλουν τα δραματικά γεγονότα της γενοκτονίας βρήκαν την απόλυτη αντίθεση της επίσημης Τουρκίας. Ο αντίλογος δεν βασίστηκε σε ιστοριογραφικές αντιρρήσεις, αλλά σε σαφή διατύπωση θέσης από το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών. Η ανακοίνηση των τραγικών γεγονότων της γενοκτονίας του πονταϊκού ελληνισμού θεωρείται υψής της σημασίας θέμα για την εξωτερική τουρκική πολιτική. Τα ελληνοτουρκικά προβλήματα ιεραρχούνται σύμφωνα με τη σελίδα που διαθέτει στο τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών στο ίντερνετ ως εξής: Αιγαίο, Ήμια, τουρκική μειονότητα στη Δυτική Θράκη και ποντιακή προπαγάνδα κατά της Τουρκίας. Παράλληλα, καταβλήθηκαν και καταβάλλονται προσπάθειες περιορισμού της διεθνούς απήχησης που έχει η δημοσιοποίηση των ιστορικών γεγονότων. Έτσι, ο πρέσβης της Τουρκίας στην Αυστραλία προσπαθεί να κλείσει το κέντρο για συγκριτικές μελέτες γενοκτονιών του Πανεπιστήμιου Μακουάιρ, γιατί διαθέτει ερευνητικό τμήμα για την ποντιακή γενοκτονία και το μικρασιατικό ολοκαύτωμα. Στην ειδική ανακοίνωση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών με τίτλο «Ξεκαθαρίζοντας τα πράγματα για τον Πόντο, προπαγάνδα της Τουρκίας», επιχειρείται να παρουσιαστεί η ιστορία αντίστροφα. Οι Έλληνες του Πόντου έκαναν τη γενοκτονία των Τούρκων. Σε ερώτημα λοιπόν ποιος έπραξε γενοκτονία, οι Έλληνες ή οι Τούρκοι, απαντούν με βεβαιότητα οι Έλληνες. Επιπλέον, το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών είτε από σκοπιμότητα είτε από γνώση μόνο του τουρκικού τρόπου λειτουργίας μιας κοινωνίας θεωρεί ότι το ζήτημα της γενοκτονίας γεννήθηκε από το ελληνικό κράτος και ότι εξυπηρετεί κρατικούς στόχους. Μέσα λοιπόν από την επίσημη θέση προβάλλουν όλοι οι τουρκικοί φόβοι, καθώς και όλο το πλαίσιο της τουρκικής προπαγάνδας. Για την επίσημη Τουρκία το θέμα της γενοκτονίας των Ποντίων αποτελεί εφεύρημα του ελληνικού κράτους για να αμφισβητηθεί η ακεραιότητά της. Αποτελεί μέσο υπονόμευσης και αποσταθεροποίησης του τουρκικού κράτους με την υποκίνηση μικροεθνικιστικών αισθημάτων στο εσωτερικό του, καθώς και για την πρόκληση διώξεων κατά της τουρκικής μειονότητας της Δυτικής Θράκης.
Όπως φαίνεται, δύο είναι οι βασικοί φόβοι της τουρκικής διπλωματίας. Η πιθανότητα εμφάνισης ποντιακής ταυτότητας στην Τουρκία και η διαφύλαξη της μουσουλμανικής μειονότητας στην Ελλάδα. Γράφει: μπορεί να υποθεί ότι η Ελλάδα επιδιώκει τους παρακάτω αντικειμενικούς στόχους. Να αμαυρώσει την εικόνα του Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ που εμπόδισε την ελληνική εισβολή στην Τουρκία. Να παραπλανήσει τον κόσμο ότι η ιστορία της Τουρκίας είναι γεμάτη από γενοκτονίες και ότι η ιδεολογία της βασίζεται επί του ρατσισμού. Να εμφανίσει την τρομοκρατία του ΠΚΚ σαν ένα πόλεμο για την απελευθέρωση και να συγκροτήσει με το ΠΚΚ ένα μέτωπο εναντίον της Τουρκίας, δημιουργώντας ένα σύνδεσμο μεταξύ Ελλήνων του Πόντου και Κούρδων. Να ενθαρρύνει τα αντιτουρκικά αισθήματα στους έτσι καλούμενους Έλληνες του Πόντου, αποδίδοντας σε αυτούς μια πλαστή ποντιακή ταυτότητα. Τελευταίο, αλλά πιο σημαντικό, να χρησιμοποιήσει το στοιχείο του Πόντου στη διαδικασία αποτουρκοποίησης της Δυτικής Θράκης. Το μόνο σχόλιο στην τουρκική προσέγγιση και στην απόλυτη άρνηση της ιστορίας είναι τα λόγια του Πολυχρόνιου Επικίδη. Αυτό που ζητούμε είναι μια νηρευέργεια των συνειδήσεων. Θέλουμε να έρθει ένας Τούρκος να γονατίσει όπως ο Βίλι Μπραντ σε ένα οποιοδήποτε μνημείο και να ζητήσει συγγνώμη. Και επειδή αυτό δεν θα γίνει, σε κάποιο άλλο σημείο γράφει: αν η πρώτη γενιά έχει καθήκον να επιβιώσει για να διονύσει τη ράτσα μας, η δεύτερη έχει καθήκον να παλέψει για να έχει τόπο και νερό να φυτρώσει το δέντρο μας. Εμείς γεννηθήκαμε στις 19 του Μάη για να θυμίζουμε το χρέος της ταφής των νεκρών μας. Όσο αρνούνται το έγκλημα, τους διασύρουν άταφους στους αιώνες. Όσο τον αρνούνται, εμείς θα γεννιόμαστε και θα ξαναγεννιόμαστε κάθε που ο Μάης πάει 19. Έτσι, κληρονομιά του ελληνισμού του Πόντου είναι ο πολιτισμός που αναπτύχθηκε στις νότιες ακτές της Μαύρης Θάλασσας. Πολιτισμός ελληνικότατος μέσα στις ανθούσες πόλεις της Τραπεζούντας, της Κερασούντας, της Συνόπης και της Ηράκλειας. Κληρονομιά του ποντιακού ελληνισμού είναι επίσης ο Άγιος Αθανάσιος ο Αθωνίτης, το μεγάλο τέκνο της Τραπεζούντας που ίδρυσε το κοινόβι της Αγίας Λαύρας στο Άγιο Όρος, καθώς και ο ιερομόναχος Νίκονο Μετανοείται, που τον 9ο αιώνα με τα κηρύγματά του επανέφερε στο χριστιανισμό χιλιάδες κριτικούς που είχαν εξισλαμιστεί. Κληρονομιά του ποντιακού ελληνισμού είναι πολλοί σπουδαίοι επίσκοποι και μητροπολίτες του Πόντου, οι οποίοι πήραν μέρος στις κατά καιρούς ιερές οικουμενικές συνόδους και συνέβαλαν στη διαμόρφωση των χριστιανικών δογμάτων, όπως ο επίσκοπος Ατάρβιος, 4η Οικουμενική Σύνοδο 405, ο Νίφων που προείδρευσε στη Σύνοδο του 1351, ο Θεοδόσιος που ήταν πρόεδρος στη Σύνοδο του 1370 και πολλοί άλλοι. Κληρονομιά του ελληνικού του ποντιακού ελληνισμού αποτελούν οπωσδήποτε και η φυσική, η νομική, αστρονόμοι, μαθηματικοί της περίφημης σχολής του Τραπεζούντας, που αναδείχθηκαν κορυφαίοι επιστήμονες όπως ο ιερέας Μανουήλ, ο Κωνσταντίνος Λουκίτης και ο ιερομόναχος Γρηγόριος Χιονίδης. Κληρονομιά του ποντιακού ελληνισμού αποτελούν επιπλέον εκτός από τον αρχαίο κοινικό φιλόσοφο Διογέννη Συνοπέα και ο βυζαντινός φιλόσοφος Γεώργιος Τραπεζούντιος. Κληρονομιά του ποντιακού ελληνισμού μπορεί να θεωρηθεί και η αχειροποίητη κατά το θρύλο εικόνα της Παναγίας Σουμελά, έργο του Αποστόλου Λουκά. Κληρονομιά του ποντιακού ελληνισμού αποτελούν κατά καιρούς οι διευθυντές του φροντιστηρίου της Τραπεζούντας, συγγραφείς και λόγοι, όπως ο Κωνσταντίνος Ξανθόπουλος, ο Ιωάννης Παρχαρίδης, ο Τραπεζούντιος Παΐσιος, ο Ιερομόναχος Άνθιμος, ο Νικόδημος Περιστεριώτης, ο Αρχιμανδρίτης Πανάρετος Τοπαλίδης. Αυτή είναι σε κεφάλαια κληρονομιά του ποντιακού ελληνισμού, ο οποίος παρόλες τις περιπέτειες του μέσα στους 28 περίπου αιώνες της ιστορίας του κατάφερε να επιβιώσει και το 1913 να αριθμεί 697.000 άτομα που ήταν μοιρασμένα σε 6 μητροπόλεις, 11 πόλεις, 4 κομμοπόλεις, 1013 χωριά. Την ίδια χρονιά ο Πόντος είχε 1.459 ιερωμένους, 1.131 εκκλησιές, 22 μοναστήρια, 1.647 παρεκκλήσια, 3 περίλαμπρα και υψηλού επίπεδου γυμνάσια παλαιού τύπου, 7 ημιγυμνάσια, δηλαδή σημερινά γυμνάσια, 1.047 σχολαρχεία και δημοτικά, με 1.236 εκπαιδευτικούς και 75.953 εκπαιδευόμενους μαθητές. Αυτή η μακραίωνη και βαριά κληρονομιά πολιτιστική, ιστορική μαζί με τη λαϊκή γλώσσα και τον πολιτισμό, τη λαϊκή παράδοση, τα ήθη και τα έθιμα, τα δημοτικά τραγούδια, τους χορούς, τους θρύλους, τα παραμύθια, τις παροιμίες, τις θυμοσοφίες,
το λαϊκό παραδοσιακό θέατρο, την Ορθοδοξία και την ελληνική συνείδηση, κληρονομιά που έφερα μαζί του το 1920-24, η ξεριζωμένη αποτελεί ένα ανεκτήμητο εθνικό, πολιτιστικό και ιστορικό απόθεμα. Μια αληθινή κυβωτό του μεσαιωνικού αλλά και αρχαιότερου ελληνικού πολιτισμού. Ένα γνήσιο πολιτιστικό θησαυρό. Κλείνοντας, θα ήθελα να αφιερώσω ένα απόσπασμα στην ποντιακή διάλεκτο, αυτού που πολύ ωραία γράφει ο Ηλίας Βενέζης στο «Ένα ταξίδι στον χρόνο». Σε όλους αυτούς φοιτούν τις γενοκτονίες. Η γιάγια Μενεγκάστε θέλει να εβάλει το κεφάλνα του στον κόρφο τη γέρονος, που ήσουν το μάτα του καρφωμένο οπίς. Ο Ράσον φάνεται κάτω τη στερέα, μα τη δεν και φάνθη. Η σκοτία έρθε κι όλα εχάθαν. Η γιάγια Μενεγκάστε γιάντζεν το κεφάλνα του στον κόρφον, που όλα τα ημέρα σαν τότε στεθήν τη γέρονος επαρέστηκεν τα ημέρα στη ζωή σας. Όμως κάτι εμπόδιζε να την, άμον έναν πρόσκομα έτος στεθήν τη γέρονος και το κεφάλνα της και βρήκε ησυχία. Άμον έναν κούιστ και ένα αυκάσο καμί στη γέρονος. Το ένα το ερωτάτον. Ο γέρον φέρ το σέρνατ και ατόν το επίασιν η γραία, βάλει αυκάσο λόμαναν, σου μάσιν καρδίαναν. Η γραία ξανά ερωτάτον. Το ένα το, τι δεν, λέει άμμο μωρό που κάτι πήκεν. Τι δεν κεν, κοιμού. Η γραία τερία το σωμάτε, λέει ο γέρον Μερλάιμα. Ο λίγον χώμα να συμπατρίδα. Για να φυτεύουμε ένα βασιλικό, και κάπου θα πάμε. Αργά τα δάχτυλα τα δουλεμένα, ανοίγνε το μαντήλ και ταράζουν το χώμα. Το ίδιο φτάει και η γραία. Θα ρίσκε κάτα ραεύνε. Τα ραεύνε, τι δεν πά. Η λαεύνε. Το μάτι αγωμούνταν δάκρυ. Στέκνε και τερούνται έναν τ' άλλο. Τι δεν καίν, λέει ο γέρο. Ο λίγον χώμαν ασον τόπονε μου. Ο λίγον χώμα. Εξαιρετικά αφιερωμένους στους άδαφους νεκρούς της γενοκτονίας, σε εκείνους που για τους οποίους δεν στάθηκε ένα μνήμα για να ανάψει ένα κερί. Ένα τάφος για να διαβαστεί ένα τρισάγιο, ας είναι αιωνία του συμνήμη. Κομίσος ξεψυχά. Η λύρα το πολιορκεί. Το δοξάρι βγαίνει από το θικάρι και ξεθάβει μνήμες. Στον πόντο. Καραντενείς το λένε τα αδέρφια της ψυχής. Δεν χάνεται το πνεύμα και η μνημοσύνη του γενέθλιου χώματος. Με τις εικόνες των παλιών, τα δάκρυα, την ελπίδα συνεχίζουν. Έκλαψα και πονέσα, την πατρίδα με χάσα. Έκλαψα και πονέσα, λύομαι κι αρρώθη μου. Οι, να λασπάλω και χωρώ. Λύομαι κι αρρώθη μου. Ασπάνω και μπορώ. Μια γυάλωση ζωή στο πεγάδι συναυλή. Μια γυάλωση ζωή στο πεγάδι συναυλή. Νερό κόμμα σε πίνα. Και το μάτια με πλήνα. Σε πίνα. Ανά
Αγιάνε μου και μηδερνό κοπάσε η Ρωμανία πέρασε η Ρωμανία πάρθε η Ρωμανία πέρασε αν φύγει και φέρει κι άλλο. Παρακαλώ πολύ να κρατήσουμε σιγή ενός λεπτού εις μνήμη των θυμάτων και ακολούθως να ακούσουμε τον εθνικό ύμνο.